τας πολλάς πρεσβείες Παναχράντου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Και σε αυτής πρεσβείες ο Θεός ελεήσον ημάς. Ελεήμων και εκτήρμων ο Κύριος. Ο η δόξα και το κράτος τους αιώνας. Αμήν. Τροφήν έδωκε της φοβουμένης αυτών και η δικαιοσύνη αυτού μένει στον αιώνα του αιώνος. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελεήσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελεήσον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελεήσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και ή και στους αιώνας των αιών. Αμήν. Παναγία Τριάς ελεήσον ημάς, Κύριε ηλάστητη τας αμαρτίες ημών. Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίεσε τας ασθενείας ημών. Ένεκεν το όνοματό σου, Κύριε ελεήσον, Κύριε ελεήσον, Κύριε ελεήσον. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και ή και στους αιώνας των αιών. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου. Γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μη σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών. Ως και εμείς αφιέμεν τους οφειλέτες ημών και εμείς ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευχαριστούμε σε Χριστέ ο Θεός ημών ότι ενέπλησας ημάς των επιγειών σου αγαθών. Μη στερείς ημάς και της επουρανίου σου βασιλείας, αλλώς εμείς των μαθητών σου παρεγγένου σωτήρ, την ειρήνη διδούς αυτής ερθέ και με θυμών και σώσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, των εναρέτου πολιτείας μη στην άριστον και ευσεβίας θεοφόρητων διδάσκαλων, η Ορθόδοξος γερέρης σε Εκκλησία, ουρανόθεν καρτοχάρισμα δεξάμενος, καταβγάζεις της ενθέης σου συγκράμαση τους βοόνταση, χέρις Πάτερ Νικόδημε, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιών. Αμήν. Την πρεσβεία, Κύριε, πάντων των Αγίων και της Θεοτόκου, την συνειρήνη δώσιμην και ελέησον ημάς ως μόνος εκτήρμων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Ευλογητός ο Θεός, ο ελαιόν και τρέφον ημάς εκ των πλουσίων αυτού δωρεών, η αυτού θεία χάρητη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός Κύριε ημών, δόξα επίσημον, Κύριε δόξα Ο Θεός σοι. συγχωρήσε και ελεήσε τους ευσεβείς και Ο Θεός συγχωρήσε και ελεήσε αυτούς. τους κοπιώντας πατέρας και αδελφούς Ο Θεός συγχωρήσε και ελεήσε αιωνία η αυτούς. μνήμη των αηδήμων κτητόρων της Ιεράς Μονής Δάφνης. Αιωνία η μνήμη αυτών. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, ο Αναστάς εκ νεκρών. Τες πρεσβείες Παναχράντου δεσποίνης ημών Αυτής Αγίες πρεσβείες ο Θεός ελέησον και σώσον Της ημάς. Αγίας ενδόξου μυροφόρου και εις Αποστόλου Μαρίας. Αυτής Αγίες πρεσβείες ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Πατρός ημών, Σίμωνος του Αυτού μυροβλήτου Αγίες πρεσβείες και ο Παύλος Θεός του ελέησον. Μυροβλήτου.